Πολλοί άνθρωποι υποστηρίζουν ότι η κινεζική εταιρεία OPPO είναι μια εταιρεία που έχει συνδυαστεί με την καινοτομία. Αυτή η καινοτομία είναι φανερή στα περισσότερα προϊόντα της. Αυτό ισχύει και για το νέο κορυφαίο smartphone της, το OPPO Find X3 Pro. Πέρα από τον ιδιαίτερο σχεδιασμό, το νέο Find εντυπωσιάζει και με τις ιδιαίτερες τεχνολογίες που χρησιμοποιεί για τη διαχείριση χρωμάτων. Αυτό είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του, που το ξεχωρίζει από τα περισσότερα smartphones. Με το OPPO Find X3 Pro θα μπορείτε να τραβήξετε και να δείτε 1 δισεκατομμύριο χρώματα με το πάτημα ενός κουμπιού. Ας δούμε όμως πιο αναλυτικά τα χαρακτηριστικά του νέου smartphone. Το smartphone θα διαθέτει μια curved OLED οθόνη 6,7 inch υψηλής ανάλυσης με ρυθμό ανανέωσης από 10 έως 120 Hz. Ζυγίζει μόλις 193 γραμμάρια και έχει σχεδιαστεί προσεκτικά ώστε να προστατεύει αποτελεσματικά τα βασικά του χαρακτηριστικά. Διαθέτει επικάλυψη Gorilla Glass 5 και είναι ανθεκτικό στο νερό και τη σκόνη. Αυτό που το καθιστά ιδιαίτερο είναι ότι στο πίσω μέρος υπάρχουν 4 κάμερες που σας επιτρέπουν να αποθανατήσετε τον κόσμο γύρω σας με 10-bit color. Η υποστήριξη 10-bit color ισχύει τόσο κατά τη λήψη φωτογραφιών, όσο και κατά την προβολή του στην οθόνη και την αποθήκευσή του στο smartphone. Όσον αφορά στο σύστημα τετραπλής κάμερας στο πίσω μέρος, το smartphone διαθέτει μια βασική κάμερα και μια κάμερα με ευρυγόνιο φακό που βασίζονται στον ίδιο αισθητήρα της Sony με ανάλυση 50 MP. Αυτό σημαίνει πως οι φωτογραφίες και από τους δύο αισθητήρες θα έχουν την ίδια υψηλή ποιότητα. Ανάμεσα στους αισθητήρες υπάρχει και μία microscope κάμερα 3 MP που επιτρέπει να δείτε λεπτομέρειες που δεν είναι ορατές με γυμνό μάτι. Ο φακός διαθέτει και ring light για ακόμη καλύτερη φωτεινότητα. Το σύστημα τετραπλής κάμερας ολοκληρώνεται με ένα φωτογραφικό τηλεφακό 13 MP. Στο μπροστινό μέρος υπάρχει μια κάμερα 32 MP για τη λήψη υπέροχων selfies. Όσον αφορά στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά, το OPPO Find X3 Pro τρέχει Android 11, διαθέτει 8 πυρήνες και τροφοδοτείται από το Snapdragon 888 chipset με 5G modem και υποστήριξη για 13 5G bands. Επίσης, διαθέτει 12GB μνήμη RAM και 256GB αποθηκευτικό χώρο, καθώς και μια μεγάλη μπαταρία που υποστηρίζει γρήγορη φόρτιση 65W, γρήγορη ασύρματη φόρτιση 30W και αντίστροφη ασύρματη φόρτιση 10W. Τέλος, το smartphone είναι εξοπλισμένο με fingerprint reader και στερεοφωνικά ηχεία Dolby Atmos. Το Find X3 Pro θα πωληθεί σε πολλές διεθνείς αγορές και η OPPO προσφέρει δωρεάν παγκόσμια εγγύηση. Είναι μια πολύ καλή κίνηση, καθώς η εγγύηση είναι ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματα που απασχολούν τους χρήστες όταν σκέφτονται να αγοράσουν ένα κινεζικό τηλέφωνο. Τέλος, το OPPO Find X3 Pro έρχεται σε ένα μεγάλο κουτί γεμάτο με πράγματα. Εκτός από το smartphone, οι αγοραστές παραλαμβάνουν έναν φορτιστή και ένα καλώδιο USB A to C, ακουστικά τύπου USB-C EarPods και μια μαύρη ματ προστατευτική θήκη από καουτσούκ.